Θα συζητήσουμε στο κομμάτι αυτό της εκπομπής και στο επόμενο, για να είμαι απόλυτα ακριβής. Ο κύριος Δημήτρης Μπουτρογιάννης είναι ο πρόεδρος των επαγγελματοβιοτεχνών των Χανίων. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ο κύριος Γιάννης Βάρδας είναι ο αντιπρόεδρος των επαγγελματοβιοτεχνών του Λασιθίου. Καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Μανώλης Φυρής του Ηρακλείου. Είναι μεγάλη λέξη και να μην μπερδευτώ την τρίτη φορά. Θα το κάνω το Σαρδάμ. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, ετοιμάζετε κινητοποίησεις, όχι γιατί οι επιχειρήσεις σας φαντάζομαι ότι πηγαίνουν καλά. Προφανώς υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, όχι μόνο στην Κρήτη, υπάρχει σε ολόκληρη την Ελλάδα και είναι πάρα πολύ μεγάλη η αγωνία του κλάδου γενικότερα και των ιδιοκτητών και των εργαζομένων. Γιατί σήμερα διαβάζουμε έτσι εδώ ότι ανακοινώνει, δεν ανακοινώνει κόψιμο 13ου και 14ου στο δημόσιο, έρχεται και ο ιδιωτικός τομέας. Να ζητήσω ένα πρώτο σχόλιο από εσάς, κύριε Μπουτρογιάννη, πώς πάνε τα πράγματα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι επιχειρήσεις μας και ιδιαίτερα στα Χανιά, αλλά φαντάζομαι ότι αυτό είναι και σε όλη την Κρήτη, βρίσκονται σε ένα λειτουργούν τώρα πλέον σε ένα πολύ άσχημο περιβάλλον. Οι συνάδελφοί μας είναι απογοητευμένοι. Ο τζίρος των επιχειρήσεων μας πέφτει μέρα με την ημέρα. Οι άνεργοι, οι εργαζόμενοι μας απολύονται και μάλιστα από μία έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ έδειξε πανελλαδικά ότι το δεύτερο εξάμηνο το 2009 χάθηκαν 104.000 εργασίες, έκλεισαν αρκετές επιχειρήσεις και πήγεται και το 2010 στον ίδιο ρυθμό να προχωράν και βρίσκεται όλος ο κλάδος ανάστατος και εξ αυτού προχωράει να διαμαρτυρηθεί, διότι κάπου πρέπει να μπει φρένο. Δεν μπορεί να πληρώνουν οι μικρές επιχειρήσεις, όλοι και οι μικρομεσαίοι και οι αυτοαπασχολούμενοι, όλη αυτή την κατάσταση για την οποία δεν φταίνουν, και όχι μόνο δεν φταίνουν, διότι όλοι θα πούν δεν φταίνουν, όμως είναι απορίας άξιο όταν από το 1994 μέχρι το 8 τρέχαμε με ρυθμό ανάπτυξης από 3,5 μέχρι 6%, που σημαίνει ότι υπήρχε πλούτος, έβγαινε πλούτος. Το ίδιο διάστημα τρέχαμε και με χρέη άλλο τόσο και φτάσαμε, δηλαδή ενώ κερδίζαμε, ο πλούτος αυτός διανεμιόταν, δεν ξέρουμε που πήγαινε, δεν μας έχουν ακόμα που πήγαινε και φτάσαμε στο σημείο σήμερα να είμαστε καταχρεωμένοι και να λέμε τρέξτε και βοηθήστε και είναι αναπόφευκτα όλα αυτά τα μέτρα που παίρνονται. Σε αυτή την κατεύθυνση το κοινωνικό στρώμα δεν το βρίσκει σύμφωνο. Θα πρέπει να υποθούν τα πράγματα με το όνομά τους που πήγαν, ξέρουμε που πήγαν στο τραπεζικό κεφάλαιο, το οποίο σήμερα έχει κλείσει την πόρτα στις μικρές και μισές επιχειρήσεις, τις έχει στύψει στην κυριολεξία, έχει στύψει τη ρευστότητα, πήγανε στο μεγάλο εργοδοτικό κεφάλαιο, όμως πρέπει σήμερα να πάρθουν μέτρα τέτοια ώστε να αρχίσει να δουλεύει η μηχανή για να μπορέσουν και οι μικρές επιχειρήσεις να στηρίξουν και τις εργασίες και τις επιχειρήσεις τους, αλλά και να βοηθηθεί και το κράτος προκειμένου να βγει από αυτό το αδιέξοδο. Το κράτος είναι σε δεύτερη φάση. Κύριε Βάρδα, να μας δώσετε το κλίμα που επικρατεί στο Λασίθι. Το κλίμα που επικρατεί στο Λασίθι, όπως και στην υπόλοιπη Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα, μέσα από τους συνδικαλιστικούς φορείς που είμαστε, είναι περίπου το ίδιο. Μπορώ να πω ότι εμείς εδώ στην Κρήτη είμαστε κάπως καλύτερα σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα και ιδιαίτερα την Βόρεια Ελλάδα. Θα έλεγα ότι βαδίζουμε στην κρίση με μια διαφορά φάσης κάποιων μηνών καθυστερημένα. Από εκεί και έπειτα, το σίγουρο είναι ότι η έλλειψη ρευστότητας έχει προκαλέσει αυτό το ντόμινο. Οι οικονομίες είναι συγκοινωνούντα δοχεία, από τον μεγάλο ως τον μικρό. Αν εγώ δεν έχω να καταναλώσω, ο μεγάλος, ο έμπορος, ο βιομήχανος θα μπορεί να παράγει, ο έμπορος δεν θα έχει για να πουλήσει, ο εστιατόρας δεν θα βγω προκειμένου να καταναλώσω, άρα το ένα φέρνει το άλλο. Εγώ θα ήθελα να επικεντρωθώ εκτός των κινητοποιήσεων για όλα αυτά τα δεινά που έρχονται στο ότι η κρίση ήρθε, μας βρήκε. Μέσα από αυτή την κρίση θα πρέπει να μάθουμε το μάθημά μας προκειμένου να
δημιουργήσουμε τις δομές εκείνες ώστε τα παιδιά μας να μην βρεθούν και αυτά ξανά μπροστά σε ένα τέτοιο αδιέξοδο. Εκτιμάτε δηλαδή ότι ο κλάδος σας ήταν ανοχήρωτος μπροστά σε αυτή την κρίση που ήρθε? Ενδεχομένως θα έπρεπε να είχα ληφθεί κάποια μέτρα, αλλά δεν είχατε ίσως αντιληφθεί το μέγεθος ή ότι θα έφτανε και στη χώρα μας η κρίση? Θα γίνω πιο σαφής. Ναι. Θεωρώ το ότι εδώ φτάσαμε με την υπερκατανάλωση. Αυτό βόλευε όμως τις επιχειρήσεις σας? Βόλευε. Η ουσία όμως είναι ότι την υπερκατανάλωση θεωρώ ότι την είχαμε σαν σύνολο. Ναι, βεβαίως. Αλλά θέλω να πω ότι η υπερκατανάλωση, το δικό σας τον κλάδο, τον ευνόησε έτσι όσο λίγους. Αυτή η φιλοσοφία της υπερκατανάλωσης. Υπάρχει η εξής διαφορά. Είχαμε μία υπερκατανάλωση η οποία βασιζόταν στην πίστοση. Η υπερκατανάλωση λοιπόν η οποία βασίζεται στην πίστοση δημιουργεί πρόβλημα και σε μένα που είμαι επιχείρηση, διότι όταν εγώ παρέχω παροχή υπηρεσίας προϊόντα τα οποία τα παρέχω υποπίστωση με την υποσχετική ότι θα εισπράξω τα λεφτά μου, ερχόμαστε τώρα εκείνος ο οποίος θα πρέπει να με πληρώσει να μην έχει να με πληρώσει, άρα αυτομάτως πλήττει και εμένα. Δηλαδή το ότι μας βόλεψε, υποθετικά μας βόλεψε. Ναι, μας βόλεψε όλους, αλλά ουσιαστικά δεν μας βόλεψε ότι καθόλου. μας δημιουργεί προβλήματα. Και τώρα φαίνονται τα προβλήματα τώρα. Κύριε Σφυρί. Η υπερκατανάλωση που ο συνάδελφος ο Γιάννης και υπερεπαγγελματισμός από την άλλη μεριά όμως, γιατί μην ξεχνάμε ότι οι άνοιγαν επιχειρήσεις κάθε μέρα χωρίς τάξη και χωρίς φιδό, θα έλεγα, κυρία Σημειοντονάκη. Νομίζω ότι αυτό έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στο ότι ναι μεν το προηγούμενο διάστημα το ισοζύγιο μεταξύ ανοίγματος και κλεισίματος ήταν θετικά και υπέρ των δέων υπέρ του ανοίγματος, αλλά απεδείχθη τελικά ότι αυτό ήταν διαχρονικά απεδείχθη ζημιά για τους ίδιους οι οποίοι άνοιγαν επιχειρήσεις και δεν μπορούσαν να αντέξουν τελικά το βάρος και το φορτίο για να μπορούν να βρίσκονται στο επιχειρηματικό γίγνεσθε. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι είμαστε σε μια περίοδο η οποία όχι μόνο είναι ύφεση, όπως υπόθηκε καταρχήν, αλλά όταν λέμε κρίση, την οποία δεν ξέρουμε και το χαρακτηρισμό, οικονομική κρίση, κυρία Σημειοντονάκη, δεν έχουμε καταλάβει ακόμα το μέγεθος και δεν έχουμε δώσει τη σωστή διάσταση στον όρο αυτό. Όταν λέμε κρίση σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα βιωσιμότητας των επιχειρήσεων, υπάρχει πρόβλημα βιωσιμότητας του πολίτη. Αλλιώς σε άλλη περίπτωση να πούμε ότι είναι κάτι άλλο. Δημιουργήθηκε μια ουτοπία, είναι αλήθεια, με την υπερκατανάλωση, γιατί μπήκαμε σε μια λογική ότι όλα πηγαίνουν όμορφα, όλα τρέχουν. Ήταν η ανάπτυξη που είπε ο συνάδελφος ο Δημήτρης σε ποσοστά 4-5%. Βλέπαμε αυξήσεις κάθε χρόνο της τάξης του 10, 20, 30, 40%, πολλές φορές και 50% στους τζίρους των επιχειρήσεων. Ήταν εικονικό. Σωστή παρατήρηση του Γιάννη. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι επιχειρήσεις οι δικές μας ως επιτοπλίστων δουλεύουν με πίστοση, δουλεύουν με επιταγές. Θα μιλήσουμε για τις επιταγές, φαντάζομαι, στην πορεία. Που αυτές οι επιταγές δημιούργησαν μεγάλα κακά, μεγάλα προβλήματα. Δημιούργησαν μια εικονική πραγματικότητα. Δεν ήταν πραγματική οικονομία αυτό το οποίο συνέβαινε και λειτουργούσε το προηγούμενο διάστημα, κυρία Σημειοντονάκη. Τώρα μπαίνουμε στην πραγματική οικονομία και δεν έχουμε μπει ακόμα. Νομίζω ότι ακόμα είμαστε σε έναν δρόμο ολισθηρό, δύσκολο και δεν ξέρουμε ακόμα αν θέλουμε δηλαδή να είμαστε ρεαλιστές. Γιατί αν θέλουμε να δημιουργούμε πάλι μια άλλη πραγματικότητα, να λέμε ότι βλέπουμε φως στο τούνελ, να πούμε σε τι τούνελ μπήκαμε. Αν νομίζω ότι μπήκαμε σε ένα τούνελ των 100 ή των 200 μέτρων όπως είναι το τούνελ του Βραχασίου, βλέπουμε στην άλλη άκρη το φως, αλλά φοβάμαι ότι το τούνελ είναι τόσο μικρό. Έτσι ακριβώς, το τούνελ είναι πάρα πολύ βαθύ και εκεί ακριβώς πρέπει να επικεντρώσουμε και την προσοχή μας, αν θέλετε, και να αναλάβουμε και ευθύνες εκεί. Πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσουμε. Έχουμε και εμείς τις ευθύνες μας. Λοιπόν, σαφώς θα μιλήσουμε και για τις ευθύνες. Να μπούμε στο κομμάτι ακάλυπτες επιταγές, που είναι ένα από τους μεγαλύτερους βραχνάδες αυτή τη στιγμή στον κλάδο σας. Να μας δώσετε, κύριε Μπουτρογιάννη, μερικά στοιχεία έτσι ενδεικτικά για το πρώτο τρίμηνο του 2010. Πριν μπούμε βέβαια στα νούμερα, θα πρέπει να επισημάνουμε ότι οι ακάλυπτες επιταγές, ή μάλλον η κυκλοφορία των μεταχρονολογημένων επιταγών, είναι, και εδώ έχουμε μια ελληνική πρωτοτυπία. Και μάλιστα φτάσαμε στη χρονιά που πέρασε οι επιταγές, οι μεταχρονολογημένες που κυκλοφορούσαν στην αγορά να είναι περίπου ένα ΑΕΠ. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τώρα με την κρίση η οποία βαθαίνει και πάει, τι εξελίξεις θα έχουμε σε σχέση με τις ακάλυπτες επιταγές. Στα Χανιά, παραδείγματος χάρη, το Γενάρη μήνα είχαμε 5.200.000 περίπου ακάλυπτες επιταγές. Το Φλεβάρι είχαν πέσει στις 760.000, τον δε Μάρτι πιάσαμε πάλι τα 5 εκατομμύρια. Πώς εξηγεί το Φεβρουάριο τέτοια πτώση 760.000 και το Γενάρη 5.200.000? Πώς δικαιολογείται. Ένα μεγάλο μέρος αυτών των επιταγών είναι ανακυκλούμενες, οι οποίες ανανεώθηκαν.
αρκετοί επιχειρηματίες δεν ανανέωσαν επιταγές το Φλεβάρι, διότι ξέρουν ότι το Φλεβάρι είναι ένας νεκρός μήνας και ένας δύσκολος μήνας που οι επιχειρήσεις τότε έχουν και πολλά έξοδα σε σχέση με τις πληρώνοντας τους φόρους τους. Λοιπόν, και το πήγανε Μάρτι και μετά, ευελπιστώντας και στηριζόμενοι στην, ότι θα δουλέψει ο τουρισμός. Λοιπόν, και γι' αυτό βλέπετε τώρα, και όσο πάει πέρα και τα μηνύματα που έρχονται στην αγορά είναι για αυτά δυστυχώς γκρίζα, δεν θέλω να σπείρω με κανένα πανικό, αλλά δείχνουν γκρίζα, θα έχουμε μία έξαρση αυτής της εξέλιξης. Εδώ πρέπει να μπει πια ένα φρένο, διότι είναι ντόμινο. Η μία, ενώ και οι εύρωστες επιχειρήσεις θα φτάσουν στο σημείο να καταστραφούν εξαιτίας αυτής της διαδικασίας. Θα μας κάνετε το σχόλιο να πάρουμε μια εικόνα από Λασίθι, κύριε Βάρδα. Στο Λασίθι, οι ακάλυπτες επιταγές σύμφωνα με το Ντιρεσία, το πρώτο τρίμηνο είναι περίπου στα 5 εκατομμύρια ευρώ. Εδώ θέλω να κάνω και την εξής παρατήρηση. Αυτές είναι οι επιταγές οι οποίες πήγαν στην τράπεζα και σφραγιστήκαν. Πόσες είναι όμως εκείνες οι οποίες αλλάξανε ημερομηνία και πήγαν παραπίσω, καθώς επίσης τα 5 εκατομμύρια δεν αντιστοιχούν την πραγματική αξία των επιταγών, διότι όταν μία επιταγή έχει περάσει από 3 χέρια δεν είναι 5 εκατομμύρια, είναι 3-5-15. Είναι 15 εκατομμύρια η πραγματική εμπορική κυκλοφορήσιμη αξία των επιταγών που έχουν βγει στην επιφάνεια. Και εγώ μπορεί να είμαι μία σωστή επιχείρηση, να είναι τα οικονομικά μου μια χαρά. Περιμένω από κάποιο πελάτη μου να πάρω την επιταγή για να καλύψω τον προμηθευτή μου. Όταν σκάει η επιταγή του πελάτη μου, σκάει και η δική μου, ίσως να σκάσει και τον προμηθευτή μου. Έτσι ακριβώς. Κύριε Σπυρί, να μας δώσετε την εικόνα στο Ηράκλειο. Ναι, για το Ηράκλειο είναι 1027 είναι τα τεμάχια των επιταγών, τα οποία δεν πληρώθηκαν. Και το ποσό, για το τρίμηνο μιλάμε τώρα. Συγγνώμη, είναι για τον Ιανουάριο, 1027 για τον Ιανουάριο, με ποσό της τάξης των 9.450.000 ευρώ. Τον Φεβρουάριο 251 τεμάχια, 2 εκατομμύρια το μέγεθος της αξίας των επιταγών, και τον Μάρτιο 820 τεμάχια, 6.711.000 επιταγές. Είναι λογικό και λόγω του ότι είναι αλήθεια ότι πολλές φορές λέμε ότι εδώ το Ηράκλειο είναι και το κυρίαρχο, αν θέλετε, σημείο αναφοράς και για την επιχειρηματικότητα της Κρήτης, είναι λογικό να είναι και τα νούμερα αυξημένα. Σαφώς, εντάξει. Είναι απόλυτα λογικό. Είναι απόλυτα λογικό. Αλλά αν τα δούμε έτσι συνολικά, δείχνει την κακή εικόνα, τη δείχνουν τα στοιχεία και των άλλων νομών. Σας διέκοψα πριν. Θέλατε να ολοκληρώσετε για το θέμα των ακάλυπτων? Ήθελα να συμπληρώσω το εξής, ότι η ακάλυπτη επιταγή έχει και συνέπειες. Έχει συνέπειες που σημαίνει η εγγραφή του επιχειρηματία ή της επιχείρησης, το επιχειρηματία στο Τηρεσία, το κλείσιμο ή μάλλον το σφράγισμα της πόρτας της τράπεζας. Δεν μπορεί να πάρει μπλόκο επιταγών για να δουλέψει, δεν κόβονται οι χρηματοδοτήσεις και όλα αυτά. Και θέλω να πω ότι αυτές οι ακάλυπτες επιταγές κινδυνεύουν και αυτές οι επιχειρήσεις οι οποίες μέχρι τώρα είναι εύρωστες, που είναι υγιείς. Διότι θα φτάσει σε κάποιο σημείο, θα φτάσουμε που δεν θα μπορούν και οι υγιείς επιχειρήσεις να πληρώσουν τις υποχρεώσεις τους. Εάν δεν πάρθουν μέτρα στην κατεύθυνση, αυτό πιστεύω εμείς και αυτό φωνάζομαι, στην κατεύθυνση να δουλέψει η μηχανή. Να δουλέψουν επιχειρήσεις, να δουλέψει η αγορά. Τα δάνεια συνεχίζουν να δίνονται με το σταγονόμετρο από τις τράπεζες. Και ακόμα λιγότερο θα έλεγα. Θα έλεγα και ακόμα λιγότερο, και εδώ στα Χανιά θα πω ότι συμβαίνει, δεν ξέρω στους υπόλοιπους νομούς, θα μας πούνε οι συναδέλφοι. Εξαγγείλθηκαν κάποια μέτρα που εμείς τα εισπράξαμε με ανακούφιση προκειμένου να ρυθμιστούν τα χρέη των επιχειρήσεων. Αυτά τα μέτρα όμως δεν περπάτησαν, διότι είχαν μία προϋπόθεση ότι έπρεπε να είχαμε φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Είναι αυτονόητο ότι αυτός που πάει να κάνει ρύθμιση έχει πρόβλημα, που σημαίνει δεν έχει φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Κατάλαβα. Είναι η ίδια εικόνα και εδώ? Βέβαια. Εμείς ένα από τα αιτήματά μας, και είναι διαχρονικό αίτημα, είναι ότι ειδικά την περίοδο της κρίσης που βιώνουμε, έχουμε ζητήσει από τις τράπεζες να υπάρξει μια αναχρηματοδότηση των παλαιών δανείων για να μπορέσουν να αποπληρώσουν υποχρεώσεις σε επιχειρήσεις που έχουν πάρει δάνεια και δεν μπορούν να τις εκπληρώσουν από τη στιγμή που έχει χαθεί το αγοραστικό ενδιαφέρον. Έχει υπάρξει μείωση του τζίρου. Και όπου δεν συμβαίνει αυτό, κυρία Σιμεωνάκη, υπάρχει πρόβλημα. Είναι ξεκάθαρο αυτό. 15% και πλέον ήταν η χρηματοδότηση μέχρι τέλος του 2008 και αυτή έφτασε να είναι τώρα στο 3,4-3,6%. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι βουτιά ήταν αυτή, όταν, μην ξεχνάμε, οι ίδιες τράπεζες προκαλούσαν με τη στάση τους
μέχρι και το τέλος του 8, το να δίνουν δηλαδή δάνεια με μεγάλη ευκολία και χωρίς να ελέγχουν, αν θέλετε, και τον τρόπο και το μέγεθος του δανεισμού της επιχείρησης. Και φτάσαμε την επόμενη στιγμή να τραβήξουμε χειρόφρονο, να κλείσουμε τις τρόφιγγες που έχουμε πολλές φορές και να πάμε στην άλλη πλευρά. Αυτό έγινε βία. Αν δεν γινόταν βία και γινόταν με ένα ομαλό τρόπο, πιστεύω ότι ως ένα σημείο πιστεύω ότι το χρειαζόταν και η αγορά. Δηλαδή δεν μπορούσε να συνεχίσει με αυτόν τον άτακτο ρυθμό ανάπτυξης. Λοιπόν, έχουμε να παρακολουθήσουμε ένα ρεπορτάζ που ετοίμασε η Στέλλα Τερζάκη, αφορά στο θέμα που συζητάμε. Πάμε να το παρακολουθήσουμε και επιστρέφουμε. Στον βιομηχανικό τομέα, ο κλάδος του ξύλου δέχτηκε πέρυσι τη μεγαλύτερη επιδείνωση, ενώ το πλήγμα για το εμπόριο ήταν μεγάλο, με εξαίρεση την πώληση αυτοκινήτων και δικύκλων, σύμφωνα με την έκθεση της ICAP. Κατά 40% αυξήθηκε το 2009 η ασυνέπεια των επιχειρήσεων, δηλαδή οι πτωχεύσεις και οι καθυστερήσεις πληρωμών. Το 23,4% των επιχειρήσεων παρουσίασε επιδείνωση της πιστοληπτικής του ικανότητας. Πρωταθλητές στην ασυνέπεια αναδεικνύονται οι βιομηχανίες, ενώ η μεγαλύτερη επιδείνωση στην πιστοληπτική ικανότητα παρουσιάζεται, σύμφωνα με την έκθεση, στον κλάδο του εμπορίου. Την ίδια ώρα έκθεση για λογαριασμό της ΓΕΣΕΒΕ δείχνει πως οι δυσκολίες για την επιχειρηματικότητα θα έχουν και συνέχεια. Το δεύτερο εξάμηνο του 2009 χάθηκαν 110.000 θέσεις απασχόλησης. Το πρώτο εξάμηνο του 2010 εκτιμάται πως θα χαθούν επιπλέον 60.000 θέσεις. Παρουσιάζοντας την έρευνα, τα στελέχη της εταιρείας Μάρκ σημείωσαν πως και στη χώρα μας οι επιχειρήσεις προσλαμβάνουν εταιρείες διαχείρισης απολύσεων προκειμένου να οργανωθούν σε αυτό το τομέα. Σε ό,τι αφορά στα στοιχεία που οδηγούν και σε αυτό το δυσμενές τοπίο για την απασχόληση, αναφέρθηκε πως από τις απαντήσεις προκύπτει ότι περισσότεροι από τους 7 στους 10 δήλωσαν ότι επιδεινώθηκε η θέση της επιχείρησής τους το δεύτερο εξάμηνο του 9 και περισσότερες από τις μισές περιμένουν περαιτέρω επιδείνωση το πρώτο εξάμηνο του 2010. Περαιτέρω περιορισμό της ρευστότητας βλέπουν 8 στις 10 επιχειρήσεις, ενώ περαιτέρω μείωση βλέπουν και στις παραγγελίες για το πρώτο εξάμηνο του 2010 περισσότερες από τις μισές επιχειρήσεις. Την ίδια ώρα, τραπεζικά στελέχη σημειώνουν πως βρίσκονται στο κόκκινο το 10% των δανείων προς τις μικρές επιχειρήσεις και το 5% προς τις μεσαίες. Όμως οι 8 στους 10 που σπέβδουν στις τράπεζες για ρυθμίσεις και κυρίως αναχρηματοδοτήσεις βρίσκουν κλειστή την κάνουλα του δανεισμού. Μένει κλειστή η κάνουλα του δανεισμού. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Να προσθέσω κάτι. Μπορεί να υπάρχει στατιστικά μια μείωση του όγκου και των φύλων των επιταγών αλλά και της αξίας συγκριτικά με το 9 φέτος, αλλά αυτό έχει να κάνει με αυτό ακριβώς, δηλαδή ότι οι τράπεζες δεν σταμάτησαν μόνο να χρηματοδοτούν, σταμάτησαν να δίνουν και μπλοκ επιταγών. Είπαμε ότι σε ένα σημείο καλώς έγινε, γιατί γινόταν και αυτό άταχτα και στον οποιοδήποτε. Αλλά αυτό το απότομο και το βίαιο αυτό είναι το οποίο δημιουργεί το πρόβλημα, κυρία Σμέντουλάκη. Και βέβαια αυτό να το λάβουμε υπόψη. Και βέβαια αυτό εμείς λέμε και διεκδικούμε και ζητούμε από την πολιτεία να κάνει παρεμβάσεις στις τράπεζες. Εμείς θέλουμε να υπάρξει σύγκρουση μεταξύ αυτών των δύο φορέων, να το πούμε έτσι. Κυβέρνησης και τραπεζών. Μεταξύ των δύο συγκοινωνούντων δοχείων. Ναι, δηλαδή. Καλά, μην περιμένετε τώρα να είναι και στα μαχαίρια. Ναι, αυτό ξέρετε ότι δεν είναι πολύ εύκολο να γίνει. Βεβαίως και δεν είναι εύκολο. Παρά τα όσα ακούγαμε προεκλογικά. Βεβαίως και δεν είναι εύκολο, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να δείξει η κυβέρνηση ότι έχει διάθεση. Γιατί έτσι δείχνεις ότι πραγματικά θέλεις να βοηθήσεις και όχι να φιλολογείς και να λες πράγματα τα οποία τελικά. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφοντας, θα μας πείτε στοιχεία για απολύσεις, θα μας πείτε στοιχεία για λουκέτα σε επιχειρήσεις σε ολόκληρη την Κρήτη και βεβαίως όλη αυτή την παραφιλολογία δρομολογούν τη εξελίξη στο δημόσιο τομέα, αν και πόσο συμφέρει το κλάδο σας η περικοπή του 13ου και 14ου μισθού. Πάμε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Που πριν από χρόνια για να βρεις ένα κατάστημα θα έπρεπε να είχες κάποιον φίλο ή να βάλεις μπέσον και να πληρώσεις αυτό το χαράτσι τον αέρα, το γνωστό σαν αέρα. Σήμερα υπάρχουν πάρα πολλά μαγαζιά που κλείνουν κάθε μέρα. Όπως και στο Ηράκλειο. Και φαντάζονται οι δρόμοι αυτοί δείχνουν νεκροταφείο. Ναι, αλλά οι τιμές πέφτουν. Οι τιμές, από ό,τι ξέρω από τον εμπορικό κόσμο και μάλιστα μια ανακοίνωση που έκανε προκαιρού ο Εμπορικός Σύλλογος, έχουν πέσει γύρω στο 20-30%. Και πάλι δεν θεωρείται πολύ, γιατί μιλάμε τώρα για εξωφρενικές τιμές. Οι ιδιοκτήτες έχουν βάλει σε ένα βαθμό
νερό λίγο στο λίγο κρασί έχουν τους. βάλει, με λίγο δεδομένη νερό, τη όπως το συγκυρία. λέω, λίγο νερό στο κρασί τους. Και έχει φανεί ότι όποιο κατάστημα ξενοικιαστεί, δεν υπάρχει ενδιαφέρον για να νοικιαστεί. Όμως είναι και ένα άλλο φαινόμενο το οποίο δείχνει μια μαυρίλα στα Χανιά πια. Δεν κυκλοφοράει κόσμο στα απογεύματα. Δεν κυκλοφοράνε άνθρωποι στην αγορά. Δεν κυκλοφοράνε αυτοκίνητα στους δρόμους όπως κυκλοφορούσαν το προηγούμενο διάστημα. Δείχνει δηλαδή ότι ο κόσμος έχει φοβηθεί, ο κόσμος έχει μαζευτεί πάρα πολύ και αυτό προμηνεί άσχημες εξελίξεις, με την έννοια ότι οι επιχειρήσεις μας, οι αυτές που μιλάμε σήμερα, είναι εσωστρεφείς επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις απευθύνονται στην εσωτερική κατανάλωση. Όταν η κατανάλωση σήμερα πέφτει κατακόρυφα, είναι αυτό που λέγατε, κύριε Βάρδα, πριν βγούμε στον αέρα, για την ψυχολογία. Την κακή ψυχολογία που επικρατεί. Όντως, είναι η κακή ψυχολογία, με αποτέλεσμα ακόμη και ο κόσμος που έχει μια ρευστότητα, που έχει κάποια παρακαταθήκη, να σου λέει άσε καλύτερα. Δεν το κάνω, να θα περιμένω λίγο ή κάπως έτσι. Και στο Λασίθι περίπου η ίδια κατάσταση είναι. Οι τιμές δεν έχουν πέσει ιδιαίτερα των ακινήτων, μπορώ να πω. Εν τω μεταξύ, εμείς σαν μικρότερη κοινωνία είναι πιο δύσκολο να βάλει κάποιος να κλείσει μια επιχείρηση. Και εκεί είναι θέμα ψυχολογίας. Όταν κλείσει μια επιχείρηση, είναι ξεκάθαρο ότι αν όχι όλα, το 90% των χρημάτων που κάνει να λαμβάνει, τα ξεχνάει. Επίσης, είναι η ψυχολογία του διπλανού. Τι θα πει ο γείτονας όταν θα κλείσω το κατάστημά μου ή την επιχείρησή μου. Και επίσης υπάρχει το εξής, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να λειτουργήσει και σαν μπούμεραγκ, σαν αρνητικό στοιχείο. Κάποτε λέγαμε, κράταμε να σε κρατώ να ανεβούμε στο βουνό. Τώρα λέμε, δώσ' μου χέρι και θα σε πάρω μαζί μου. Πού αναφέρομαι? Επειδή υπάρχει η επικοινωνία, η προσωπική, όλων στις μικρές κοινωνίες, ακόμα και εκείνος ο οποίος έχω νοικιάσει το κατάστημά του και βλέπει πως πάει η κατάσταση, ντρέπεται να έρθει να μου απαιτήσει το νίκη. Ή και όταν μου το πει, σε παρακαλώ, ας το παραπέρα, δεν έχω να το δώσω. Με αποτέλεσμα εγώ να χρεώνω κάποιο άλλο. Αύριο μεθαύριο θα πάει στην εφορία. Η εφορία θα του πει: εγώ θέλω να μου πληρώσει το φόρο για τα νίκια. Τα νίκια δεν έχουν εισπραχτεί. Βλέπουμε δηλαδή την αλυσίδα, τον ντόμινο, σιγά σιγά να εξαπλώνεται και χρειάζεται λίγο προσοχή. Κύριε Σφυρί, τι γίνεται με τις απολύσεις στο Ηράκλειο? Όταν 23 βιοτεχνίες άνοιξαν και 46 έκλεισαν τον Μάρτιο. Θυμάμαι τα στοιχεία αυτά επίσημα. Ξέρετε τι σημαίνει μια βιοτεχνία? Όταν βλέπουμε την επιβάρηση, 21 για την ακρίβεια, με 49. 21 άνοιξαν 49. 21 με 49. 49 λοιπόν επιχειρήσεις στη βιοτεχνία. Η βιοτεχνία απασχολεί προσωπικό. Δεν είναι μόνο ότι κλείνει μια επιχείρηση, υπάρχει και απώλεια θέσης εργασίας. Σήμερα σε μια ραδιοφωνική εκπομπή παρατήρησε κάποιος εδώ συμπολίτης μας ότι εκλιπαρούσε για να τον πάρει κάποιος στη δουλειά και έδινε και 10 ευρώ ακόμα. Νομίζω ότι είναι πολύ τραγικό. Σημαίνει ότι θα έχουμε και μια συνέχεια πολύ δύσκολη για τους εργαζόμενους. Και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Πρέπει να στηριχθούν, πιστεύω, οι μικρές επιχειρήσεις, κυρία Συμμετονάκη, για αυτές που απασχολούν 1, 2, 3, 4, 5 άτομα. Είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους οι επιχειρήσεις? Κανείς, πιστεύω, και το λέω αυτό με απόλυτη βεβαιότητα, κανείς δεν θέλει πραγματικά να είναι ασυνεπής. Γιατί έχουν πει ότι βιώνουμε μαζί με τους εργαζόμενους τη δυσκολία των καιρών. Εντάξει, όμως δεν είναι. Όταν πηγαίνατε καλά, δεν ήταν ανάλογα τα ωφέλη για τους εργαζόμενους. Βεβαίως, η κακιά οικονομική κρίση αφορά τους πάντες. Και τους εργαζόμενους και τους εργοδότες. Αλλά στις περιόδους των παχαίων αγελάδων, δεν νομίζω ότι είχαν διαφορετική μεταχείριση οι εργαζόμενοι. Ακούστε, οι μεγάλες επιχειρήσεις είναι λογικό όταν ο τζίρος πέφτει με ποσοστό 30 και 40%, είναι λογικό να απολύσουν προσωπικό, κυρία Συμμετονάκη, μην κρυβόμαστε. Και αυτό έχει συμβεί κατά κόρον. Και συμβαίνει αυτό, έτσι. Τα στοιχεία τα οποία αναφέρατε προηγουμένως της ΓΕΣΕΒΕ ήταν χαρακτηριστικά. Μίλησε για 110.000 πέρσι και προβλέπει στο εξάμηνο φέτος 60.000. Είναι λογικό αυτό να συμβεί. Τι άλλο μπορεί να κάνει? Αν θέλει, το πρώτο βήμα το οποίο κάνει μια επιχείρηση μεγάλη που απασχολεί 30, 40, 50 άτομα, είναι το πιο συνήθως το οποίο μπορεί να συμβεί. Μάλιστα. Από εκεί έπειτα δεν φτάνουν όμως αυτά. Κύριε Πουτρογιάννη, σας συμφέρει εσάς αυτή η εξέλιξη, αν επαληθευτεί για τον ιδιωτικό τομέα να κοπεί ο 13ος και ο 14ος? Δεν πιστεύουμε
ότι βοηθάει την ανάπτυξη και την παραπέρα επιβίωση των επιχειρήσεων μας, αυτό που έγινε και στο δημόσιο τομέα, όχι μόνο στον ιδιωτικό. Έτσι. Και είπα προηγούμενα ότι οι επιχειρήσεις απευθύνονται στην κατανάλωση. Και αναφέρομαι στις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις, διότι αυτή είναι η δομή των επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε σήμερα να μιλάμε για τις μεγάλες επιχειρήσεις, ούτε ότι έχουμε επιχειρήσεις τέτοιες που έχουν εξωστρεφεί. Μακάρι να είχαμε, αλλά δεν έχουμε τέτοιες επιχειρήσεις. Που σημαίνει ότι όσο πέφτει το μισθός του συνταξιούχου, του μεροκαματιάρη, και δεν στηρίζεται το εισόδημα, τόσο η επιχείρηση κινδυνεύει. Λοιπόν, σε αυτή την κατεύθυνση είμαστε αντίθετοι και μάλιστα το έχουμε καυτηριάσει και το έχουμε εξαγγείλει με κάθε τρόπο ότι πρέπει να στηριχτούν οι μισθοί και τα μεροκάματα για να μπορέσει να στηριχθεί η μεσαία επιχείρηση, η μικρή και μεσαία επιχείρηση. Λοιπόν, δυστυχώς βλέπουμε ότι τα μέτρα που παίρνονται δεν είναι στην κατεύθυνση να στηρίξουμε τα χαμηλά αυτά εισοδήματα που να στηριχτούν στη συνέχεια και οι μικρές επιχειρήσεις. Βλέπουμε ότι δεν παίρνονται μέτρα τα οποία θα είναι στην κατεύθυνση να βάλουν τη μηχανή να δουλεύει. Γιατί είναι αλήθεια ότι χρόνια τώρα έχουμε, με τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν, η παραγωγική βάση στην Ελλάδα έχει πιάσει, να το πούμε έτσι λαϊκά, τον πάτο πια. Ο πρωτογενής τομέας βρίσκεται στα άσχημα του. Τα προϊόντα στα Χανιά, παραδείγματος χάρη, άμα δαχτείτε, που ήταν ένα κύριο προϊόν το πορτοκάλι, το βλέπετε τώρα γίνει ακόμα στις πορτοκαλιές από κάτω και είναι υποχρεωμένοι να το μαζέψουν, διότι θα ξαραθούν και τα δέντρα και είναι στα αζήτητα και μια σειρά άλλα προϊόντα. Στο δευτερογενή τομέα έχει καταρακωθεί ο δευτερογενής τομέας, όπως τον αντιμετώπισαν και σήμερα έχουμε τι, περιμένουμε όλοι μαζί σαν το μάνα από το Θεό για τον τουρισμό. Δεν γίνεται μόνο με ένα τουριστικό προϊόν να τη βγάλουμε. Και δεν ξέρουμε και πώς θα πάει. Μακάρι να πάει πάρα πολύ καλά. Πριν πούμε για τις κινητοποιήσεις που ετοιμάζετε την άλλη Τετάρτη, που συμπίπτει με την απεργία της ΓΕΣΕ και της ΕΔΔ. Εσείς την είχατε προαναγγείλει. Εμείς την προαναγγείλαμε, σαν να είχαμε προνοήσει έτσι το γεγονός και συνέπεσε τώρα να έχει κάνει κινητοποίηση την ημέρα και η ΓΕΣΕ και η ΑΔΔ. Και από ό,τι μίλησε προηγουμένως ο συνάδελφος ο Δημήτρης, και νομίζω ότι αξίζει να το αναφέρουμε, με τον γραμματέα της ΓΕΣΕΒ, τον κύριο Σκορίνη, προσανατολίζει και η ΓΕΣΕΒ την ίδια μέρα να προχωρήσει. Ναι, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να δούμε πώς θα οργανωθούμε καλύτερα. Εμείς πάντως εκείνη τη μέρα έχουμε προγραμματίσει για το απόγευμα. Το απόγευμα της 5ης Μαΐου, έτσι. Της 5ης Μαΐου, της Τετάρτης 5ης Μαΐου. 5 Μαΐου, 6.30 ώρα το απόγευμα στο Επιμελητήριο Ηρακλείου, την παγκρίτια συνδιάσκεψη διαμαρτυρίας των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, και βέβαια θέλαμε να είναι ένας προάγγελος των κινητοποιήσεων, το οποίο θα κάναμε εμείς εδώ, εάν και εφόσον είναι ακριβώς όπως τα είπε και ο συνάδελφος ο Δημήτρης, να πάμε σε μια κινητοποίηση ολοήμερου κλεισίματος ενδεχομένως των καταστημάτων κλπ. Θα το δούμε αυτό τις επόμενες μέρες, θα ενημερώσουμε τον κόσμο. Είναι η πρώτη φορά που ακούγεται τώρα μέσα από την εκπομπή σας. Όσοι μας ακούν να το έχουν υπόψη τους και βέβαια θα ενημερωθούν για να οργανωθούμε καλύτερα. Δεν έχετε αποφασίσει, δεν έχετε καταλήξει ακόμα. Θα είναι κάτι που θα το αποφασίσετε μέχρι την. Έχει αποφασιστεί από τη ΓΕΣΕΒ και από την ΕΣΕ. Είναι πληροφορία τη στιγμή πριν μπούμε μέσα στο στούντιο. Εσείς αύριο δεν έχετε καταλήξει. Εμείς τώρα θα τα φέρουμε στα διοικητικά συμβούλια. Είναι κάτι που θα το μάθουμε τις επόμενες μέρες. Ενώ είχε αποφασιστεί η παγκρίτια διαμαρτυρία, τώρα θα τρέξουμε να. Μήπως και προλόγουμε να κάνουμε παγκρίτια διαμαρτυρία με κλείσιμο των καταστημάτων. Θέλει μία κουβέντα αυτό να γίνει στα σωματεία μας. Για το κατασκευαστικό κλάδο δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε κάτι. Μία κουβέντα, κύριε Βάρδη, κυρία Μπουτρογιάννη, με συγχωρείτε, επειδή μου το ζητήσατε πριν. Ναι, ήθελα να πω ότι αυτός ο κλάδος ο οποίος περνάει σήμερα μια φοβερή κρίση είναι η κατασκευή. Πανελλαδικά αλλά και στην Κρήτη. Ένα περισσότερο. Και εδώ συμβαίνει το εξής. Όποιος νομός της Κρήτης είχε μεγάλη ανάπτυξη στην κατασκευή, που τα Χανιά ήταν από τους νομούς που είχαν υπερβολική, θα μπορούσα να πω, ανάπτυξη, και στο περνάει μέσα σε μια τέτοια δεινή κρίση που μαζί με τον κατασκευαστικό χώρο μιλάμε για 70-80 επαγγέλματα τα οποία σήμερα βρίσκονται στην ανεργία. Λοιπόν, βέβαια είμαστε πεπισμένοι πια ότι η εποχή της δεκαετίας που πέρασε, της πενταετίας, δεν πρόκειται να ξαναέρθει. Πρέπει όμως να πάρθουν τέτοια μέτρα ανακούφισης, τουλάχιστον να μην καταστραφούν ολοσχερώς οι επιχειρήσεις. Βέβαια, είναι αλήθεια ότι οι επιχειρηματίες που έχουν κάνει τις κατασκευές δεν έχουν ακόμα δραστικά μειώσει τις τιμές των ακινήτων αυτών, έτσι. Ευελπιστώ ότι στο άμεσο μέλλον
αυτό το πράγμα θα γίνει, διότι είναι πια. Είναι οριακά τα πράγματα. Είναι οριακά τα πράγματα. Πρέπει να κλείσουμε. Κύριε Σπυρί, και μια κουβέντα, κύριε Βάρδα. Σε μισό λεπτό να πω το εξής. Καταρχήν, να πούμε στους φίλους συμπολίτες εδώ στο Ηράκλειο και τους Κρήτες, επιχειρηματίες που έχουν τους ιδιοκτήτες ακινήτων και ειδικά στα κέντρα των πόλεων, να βάλουν νερό στο κραντσί τους, όπως είπε ο συνάδελφος ο Δημήτρης. Να έρθουν σε μια πιο λογική κατάσταση όσον αφορά τα ενίκια τα οποία δίνουν στους επιχειρηματίες και τον αέρα, τον παράλογο τον οποίο ζητούν. Εμείς είμαστε κοντά τους, συμπαραστεκόμαστε τα προβλήματα και πρέπει να έρθουν και εκείνοι στη δική μας πλευρά. Ένα αυτό. Δεύτερον, συνεργασίες προηγουμένως ο συνάδελφος ο Γιάννης, αλλά όχι κράταμε το χέρι να πέσουμε στον κρεμό, να κρατήσουμε το χέρι και να ανέβουμε από τον κρεμό, να πάμε σε συνεργασίες τέτοιες ώστε να μπορέσουμε να δούμε όχι μικρό ταλόνι μου και μοναχικό μου, αλλά να πάμε σε άλλο επίπεδο. Αφήστε τον κύριο Βάρδα να πει μια κουβέντα για να κλείσουμε, γιατί τον έχω αδικημένο. Ναι. Εγώ θέλω να συστήσω προσοχή στους συναδέλφους επαγγελματοβιοτέχνες. Προσοχή ως προς τι. Εκείνοι οι οποίοι ακόμα μπορούν να δανείζονται από τις τράπεζες, να δανείζονται και μπροστά τους να έχουν ένα τέτοιο επιχειρηματικό πλάνο που τα στοιχεία που θα βλέπουν να μπορούν να αποπληρώσουν και να ανακάμψουν. Όποιος έχει μπροστά του ένα επιχειρηματικό πλάνο με αρνητικά δεδομένα, είναι καλύτερα να μην το υλοποιήσει. Πολλές φορές το εγωιστικό, το κλείνω, θα πρέπει να το κάνουμε στην άκρη, το να μην κλείσω, προκειμένου να μην καταστραφώ όλος χερός. Χρειάζεται προσοχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στην Κρήτη TV και συζητήσαμε το θέμα. Εμείς θα πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε.